Υπάρχουν άνθρωποι ανάμεσά μας που δεν θα πίστευες ποτέ πως θα μπορούσαν να κάνουν κακό στον οποιονδήποτε. Άτομα ήσυχα, συνηθισμένα, μακριά από μπελάδες και που πάντα είναι υπεράνω υποψίας. Ακριβώς έτσι ήταν και ο Τζόελ Ρίφκιν, μέχρι τη στιγμή που παραδέχθηκε 17 δολοφονίες γυναικών. Γεννηθής το 1959, ο Τζόελ Ρίφκιν ήταν ένας συνηθισμένος Αμερικανός νέος. Ένα άτομο που εάν τον συναντούσες στο δρόμο θα δυσκολευόσουν να του ρίξεις δεύτερη ματιά. Ο Ρίφκιν όμως κατάφερε να μείνει στην ιστορία ως ένας από τους πιο θανάσιμους κατά συρροή δολοφόνους της Νέας Υόρκης. Γονείς του ήταν μια 20χρονη φοιτήτρια και ένας 24χρονος βετεράνος του στρατού και φοιτητής. Στην ηλικία των μόλις 3 εβδομάδων, ο Τζόελ υιοθετήθηκε από τον Μπέντζαμιν Ρίφκιν και την Τζάιν Γκρανέγες. Τα σχολικά χρόνια δεν ήταν και τα πιο εύκολα για τον μικρό Τζόελ. Λόγω μαθησιακών δυσκολιών καθώς έπασχε από δυσλεξία, δεν ήταν και το πιο κοινωνικό άτομο στον χώρο, με αποτέλεσμα να μην κάνει ποτέ του φίλους. Έτσι, ο νεαρός Ρίφκιν από το δημοτικό έως το λύκειο ήταν αντικείμενο πειραγμάτων, φασών και bullying, κάτι που τον οδήγησε στο να περνά ατελείωτες ώρες κλεισμένο στο δωμάτιό του. Εκεί όπου σιγά σιγά γεννήθηκε το τέρας που θα γινόταν. Μέσα στο δωμάτιό του φαντασιωνόταν βίαιες ερωτικές περιπτύξεις με γυναίκες τις οποίες στη συνέχεια στραγγάλιζε, επηρεαζόμενος, όπως ανέφερε ο ίδιος στη συνέχεια, από την ταινία Frenzy του 1972, όπου ο πρωταγωνιστής, ένας κατά συρροή δολοφόνος, έπνιγε τα θύματά του. Μπορεί ο Ρίφκιν να έπασχε από δυσλεξία, όμως ο δείκτης νοημοσύνης του έφτανε το 128, με το μέσο όρο να βρίσκεται στο 100, κάνοντάς τον ένα από τους πιο έξυπνους κατά συρροή δολοφόνους στην ιστορία. Ο Ρίφκιν αποφοίτησε από το Λύκειο το 1977 και κατάφερε να εξασφαλίσει μια θέση στο κολέγιο. Όμως δεν ήθελε να πάει εκεί παρθένος. Η έλλειψη φίλων και τα συνεχή πειράγματα στη νεαρή του ηλικία τον οδήγησαν στο να είναι ντροπαλός με τα κορίτσια και στο να μην έχει καμία σχέση στη ζωή του. Ένα βράδυ, λίγο πριν ξεκινήσει το ακαδημαϊκό έτος στο κολέγιό του, πήρε το αμάξι του και κατευθύνθηκε στο Μανχάταν για να αγοράσει μια γυναίκα. Όταν ο νεαρός Ρίφκιν γεύτηκε για πρώτη φορά τον αγοραίο έρωτα, εθίστηκε σε αυτόν. Δεν κατάφερε ποτέ να ολοκληρώσει τις σπουδές του, καθώς τα παράτησε πριν να πάρει το πτυχίο του και στη συνέχεια εργαζόταν σαν αυτοεργοδοτούμενος κηπουρός. Τότε, όλος ο ελεύθερος του χρόνος και τα χρήματά του ξοδεύονταν σε ιερόδουλες για να γεμίσει το κενό της συντροφικότητας μέσα του. Την ίδια όμως στιγμή, οι φαντασιώσεις του για στραγγαλισμό των γυναικών δυνάμωνε και απειλούσε να γίνει πραγματικότητα. Ήταν το Μάρτιο του 1989 όταν η μητέρα και η αδελφή του Ρίφκιν έλειπαν από το σπίτι, με τον ίδιο να αρπάζει την ευκαιρία και να φέρνει στο πατρικό του μια νεαρή ιερόδουλη. Κατά τη διάρκεια της διαμονής της εκεί, η νεαρή κοιμόταν, έκανε ναρκωτικά και μετά ξανακοιμόταν, κάτι που ενόχλησε αρκετά τον Ρίφκιν. Χωρίς καμία προειδοποίηση, άρπαξε ένα μεταλλικό κάλικα πυροβόλου και την κτύπησε επανειλημμένα στο κεφάλι, ενώ στη συνέχεια την άρπαξε από το λαιμό και τη στραγγάλισε. Όταν ένιωσε πως η ψυχή της βγήκε από το σώμα της, τη μετέφερε στο υπόγειο και στη συνέχεια πήγε για ύπνο. When I woke up, I was like, did it not happen? I remember going down in the basement, realizing, okay, we did do something, and I remember poking her to see if she was, wake up. Did you sleep well? Yeah. Did you normally sleep well? Yeah. Fell out for about 6 hours. First homicide. Yep. Then what happened to her? You woke up, you went down. Thought for several hours how to get her out of the house. Μετά από 6 ώρες ύπνου, ο Ρίφκιν με καθαρό μυαλό μετέβη στο υπόγειο για να ξεφορτωθεί το σώμα. Έβγαλε τα δόντια της και έξισε τα δακτυλικά της αποτυπώματα, ενώ με τη χρήση ενός μικρού νηστεριού την έκοψε σε 6 κομμάτια, ξεχωρίζοντας τα πόδια, τα χέρια και το κεφάλι από τον κορμό του σώματός της.
Τα κομμάτια του κορμιού της άτυχης γυναίκας τα πέταξε σε διάφορες περιοχές της Νέας Υόρκης, του Νιου Τζέρσι και του Long Island. Το κεφάλι της γυναίκας εντοπίστηκε λίγο καιρό αργότερα μέσα σε ένα κουβά μπογιάς σε ένα γήπεδο γκολφ του Νιου Τζέρσι, όμως επειδή τα δόντια της είχαν αφαιρεθεί δεν μπορούσε να γίνει η ταυτοποίησή της. Η ταυτότητα της άτυχης γυναίκας έγινε γνωστή με τη μέθοδο του DNA το 2013. Το πρώτο θύμα του ήταν η 25χρονη Χέιντι Μπάλτς. Όταν ο Ρίφκιν έμαθε για την ανέβρεση του κεφαλιού της Χέιντι, τρομοκρατήθηκε και υποσχέθηκε στον εαυτό του πως δεν επρόκειτο ποτέ να ξανασκοτώσει. Συνέχισε όμως να έχει συχνές επαφές με εκδιδόμενες γυναίκες και οι φαντασιώσεις του με στραγγαλισμούς δεν έφυγαν ποτέ από το μυαλό του. Are you fantasizing? Did you think back on Susie? Well, that was, yeah, that whole night we just keep repeating. Some nights it was terrifying, other nights it was pleasant, it was exhilarating. There were moments of terror, you know, it ran its course. Why would it be terrifying? Oh, I was still in denial that I even did it at times. You're seeing this happening. Well, I'm trying to also that and remember then what came after as far as... Right. I mean, I'm watching. You're seeing this Right. event happening. You're reliving this, right? Oh, yeah. Trying to figure out what is. I can play back the videotape. Yeah, of course you This can. is almost 20 years later. Yeah. But yeah, I have no doubt you can play it back. Yep. Η υπόσχεση όμως να μην ξανασκοτώσει διήρκησε μόνο για 16 μήνες. Το 1990 η μητέρα και η αδελφή του έλειπαν και πάλι εκτός πόλης, με τον Ρίφκιν να φέρνει ξανά στο σπίτι τους μια κοπέλα, τη Τζούλια Μπλάκπερτ. Αφού πέρασαν το βράδυ μαζί, ο Τζόελ πήγε το πρωί σε ένα ATM για να κάνει ανάληψη χρημάτων, ούτως ώστε να την πληρώσει. Ο λογαριασμός του όμως δεν είχε τίποτα μέσα. Επέστρεψε σπίτι και της είπε πως είχε πρόβλημα το μηχάνημα και πως θα πήγαινε αργότερα όταν άνοιγε η τράπεζα να κάνει ανάληψη. Η νεαρή πίστεψε την ιστορία του. Τότε ο Ρίφκιν άρπαξε ένα πόδι τραπεζιού και την κτύπησε στο κεφάλι. Στη συνέχεια την στραγγάλισε και για ακόμη μια φορά μοίρασε το σώμα του θύματός του στα 6, τοποθετώντας τα μέρη σε κουβάδες, γεμίζοντάς τους με τσιμέντο. Κατόπιν μετέβη μέσα στην πόλη της Νέας Υόρκης, όπου πέταξε τους κουβάδες στον ποταμό East River και στο κανάλι του Brooklyn. Η σωρός της δεν βρέθηκε ποτέ. When you were strangling them, what were you doing while you were strangling? Were you looking at them? Some I were, some I wasn't, some I was holding down, some I was looking out the window, some I was just staring off into space. Μετά το δεύτερο του θύμα δεν ανανέωσε την υπόσχεση στον εαυτό του να μην ξανασκοτώσει, αλλά αποφάσισε να σταματήσει να τις διαμελίζει καθώς ήταν αρκετά δυσάρεστο για αυτόν. Ακόμη μια υπόσχεση που δεν κατάφερε να κρατήσει. Το επόμενο θύμα του Ρίφκιν ήταν η 31χρονη Μπάρμπαρα Τζέικομπς, την οποία σκότωσε στις 14 Ιουλίου 1991. Ο Τζόελ, όπως ανέφερε μετέπειτα, καθόταν στο σαλόνι του και σκεφτόταν εάν απλά θα φαντασιωνόταν πως θα την έπνιγε ή εάν θα το έκανε στα αλήθεια. Αποφάσισε το τελευταίο. Το πτώμα της Μπάρμπαρα βρέθηκε λίγες ώρες αργότερα μέσα σε πλαστική σακούλα, η οποία πετάχθηκε στον ποταμό Χάτσον. Τέταρτο θύμα του ήταν η 22χρονη Μέρι Έλεν Ντελούκα, η οποία δολοφονήθηκε την 1η Σεπτεμβρίου 1991 επειδή αρνήθηκε να συνευρεθεί μαζί του αφότου της αγόρασε κοκαίνη. Πέμπτη στη μακάβρια λίστα φόνων του Ρίφκιν ήταν η 31χρονη Γιουν Λι, η οποία στραγγαλίστηκε στις 23 Σεπτεμβρίου 1991 και το πτώμα της πετάχτηκε στον ποταμό East River. Η ταυτότητα του έκτου θύματος του κατά συρροή δολοφόνου παραμένει μέχρι και σήμερα άγνωστη. Ο Ρίφκιν παραδέχτηκε πως τη στραγγάλισε κατά τη διάρκεια του σεξ στις αρχές Δεκεμβρίου 1991. Έβαλε το σώμα της σε ένα βαρέλι πετρελαίου και την πέταξε στον ποταμό East River. Η 28χρονη Λοριέν Ορβιέτο στραγγαλίστηκε επίσης κατά τη διάρκεια του σεξ. Το άψυχο σώμα της τοποθετήθηκε σε βαρέλι πετρελαίου και πετάχθηκε στον ποταμό Coney Island. Η σωρός εντοπίστηκε μερικούς μήνες αργότερα με τον αριθμό των θυμάτων να ανεβαίνει στις 7 γυναίκες. Στις 2 Ιανουαρίου 1992 η 39χρονη Μέρι Αν Χόλομαν έμελε να χάσει τη ζωή της από τα χέρια του Ρίφκιν.
Το σώμα της ανασύρθηκε τον Ιούλιο του ίδιου έτους μέσα σε βαρέλι πετρελαίου στο Coney Island Creek. Το ένατο θύμα του Rifkin παραμένει και αυτό άγνωστο. Όπως παραδέχθηκε ο ίδιος, η γυναίκα δολοφονήθηκε κάπου στα μέσα του χειμώνα του 91 με 92, χωρίς να θυμάται ακριβώς την ημερομηνία. Κομμάτια της ορού της εντοπίστηκαν επίσης μέσα σε βαρέλι που επέπλεε στο Newton Creek, χωρίς να καταστεί δυνατή η ταυτοποίησή της. Η 25χρονη Iris Sanchez δολοφονήθηκε στις 10 Μαΐου 1992. Ο Rifkin μετέφερε την 25χρονη μέρα μεσημέρι σε μια ανοιγυρώμενη οικοδομή όπου τη στραγγάλισε κατά τη διάρκεια του σεξ. Ο δολοφόνος της έβαλε το σώμα της κάτω από ένα παγιό στρώμα σε ένα παράνομο σκουπιδότοπο δίπλα από το αεροδρόμιο JFK. Ήταν το 10ο θύμα του κατά συρροή δολοφόνου. Τον θάνατο θα έβρισκε στα χέρια του 33χρονου δράστη και η επίσης 33χρονη Άννα Λόπεζ, μητέρα 3 παιδιών που στραγγαλίστηκε στις 25 Μαΐου 1992, με τον Rifkin να πετάει το σώμα της κοντά στον αυτοκινητόδρομο I-84 της κομιτείας Putman. When you looked in their faces, what did you see? Deer trapped in headlight look, just that stare. Did you like that look? Not necessarily, because I would have looked more often. Το νήμα της ζωής της 21χρονης Violet O'Neill κόπηκε τον Ιούνιο του 1992 μέσα στο πατρικό σπίτι του 33χρονου. Εκεί αποφάσισε να τη διαμελήσει μέσα στο μπάνιο, βάζοντας τα μέρη της εντός πλαστικών σακουγιών, πετώντας τα σε ποταμούς και κανάλια της Νέας Υόρκης. Ο κορμός της άτυχης γυναίκας εντοπίστηκε να επιπλέει στον ποταμό Hudson, ενώ μέρη του σώματός της βρέθηκαν μέσα σε βαλίτσα. Η 31χρονη Mary Catherine Williams σκοτώθηκε και εκείνη στο πατρικό του σπίτι στις 2 Οκτωβρίου 1992 και το σώμα της βρέθηκε τον Δεκέμβριο του ίδιου έτους στο Yorktown της Νέας Υόρκης. Στις 16 Νοεμβρίου του 1992 η 23χρονη Jenny Soto στραγγαλίστηκε και το σώμα της εντοπίστηκε την επόμενη μέρα να επιπλέει στον ποταμό Harlem της Νέας Υόρκης. Ήταν το 14ο θύμα του Rifkin. Η Leia Evans, 28 ετών, μητέρα 2 παιδιών, σκοτώθηκε στις 27 Φεβρουαρίου 1993 και ο δολοφόνος της έθαψε το σώμα της μέσα στο δάσος του Long Island. Το πτώμα της ανακαλύφθηκε μετά από 3 μήνες. Η 28χρονη Lauren Marquez δολοφονήθηκε στις 2 Απριλίου 1993 και το σώμα της βρέθηκε σε περιοχή του Long Island. Η 22χρονη Tiffany Persiani έμελε να ήταν το 17ο αλλά και τελευταίο θύμα του άπιαστου μέχρι τότε κατά συρροή δολοφόνου. Όπως ανέφερε ο ίδιος, είχε αισθητικά προβλήματα και δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει κατά τη διάρκεια της πράξης. Έτσι εξοργίστηκε και την σκότωσε στραγγαλίζοντάς την στις 24 Ιουνίου 1993. Δεν την πέταξε όμως αμέσως. Την έβαλε μέσα στον γκαράζ της μητέρας του, όπου την άφησε εκεί να αποσυντίθεται για 3 ολόκληρες μέρες. Ήταν γύρω στις 3 τα ξημερώματα της Δευτέρας 28 Ιουνίου 1993 όταν ο Rifkin αποφάσισε να ξεφορτωθεί το πτώμα της Tiffany. Έβαλε στη μύτη του κρέμα για τη μυρωδιά και τοποθέτησε το σώμα της 22χρονης στον αποθηκευτικό χώρο του οχήματός του, όπου και ξεκίνησε να κατευθύνεται προς το αεροδρόμιο Melville, όπου σχεδίαζε να πετάξει τη σωρό της. Στον δρόμο προς το αεροδρόμιο, 2 αστυνομικοί που επέβαιναν σε περιπολικό πρόσεξαν πως το όχημα του Rifkin δεν έφερε πινακίδες στο πίσω μέρος του. Στην προσπάθειά τους να το ανακόψουν και να του επιστήσουν την προσοχή για την πινακίδα του, ο Τζόελ ανέπτυξε ταχύτητα για να τους αποφύγει. Για 30 λεπτά, ο Rifkin προσπαθούσε να ξεφύγει από τους αστυνομικούς, κάνοντας επικίνδυνους ελιγμούς, κοντεύοντας να τρακάρει αρκετές φορές. Η τύχη του όμως και η καταδίωξη τελείωσε όταν το φορτηγάκι που οδηγούσε συγκρούστηκε σε ένα πάσαλο, με αποτέλεσμα να ακινητοποιηθεί. Οι αστυνομικοί έτρεξαν κοντά του και ο ίδιος παρέμεινε στη θέση του οδηγού με τα χέρια ψηλά. Τότε ήταν που η έντονη μυρωδιά του σώματος της Tiffany γέμισε τα ρουθούνια τους και κατάλαβαν το λόγο που δεν σταματούσε ο οδηγός. Στο πίσω μέρος του οχήματος εντόπισαν το πτώμα της Tiffany και άμεσα κάλεσαν ενισχύσεις. Ο Τζόελ τους εξήγησε πως ήταν ιερόδουλη, την οποία πλήρωσε για να κάνουν σεξ. Τα πράγματα όμως δεν πήγαν καλά και έτσι την σκότωσε, ενώ τους ανέφερε πως πήγαινε στο αεροδρόμιο για να την ξεφορτωθεί.
Περιμένοντας τις ανθρωποκτονίες να έρθουν, ο Ρίφκιν τους ρώτησε αν θα χρειαζόταν δικηγόρο, ενώ στη συνέχεια, όταν μπήκε στο περιπολικό, ευχαρίστησε τον αστυνομικό που άναψε το κλιματιστικό του οχήματος, καθώς, όπως του είπε, δεν θα είχε αυτή την πολυτέλεια εκεί όπου θα πήγαινε. Ο Ρίφκιν μεταφέρθηκε στα κεντρικά γραφεία της αστυνομίας στο Χέμστεν της Νέας Υόρκης, όπου μετά από τις ερωτήσεις των ανακριτών, οι αστυνομικοί κατάλαβαν πως η Τίφανη ήταν μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Μέσα από τις ερωτήσεις, ο αριθμός 17 αναδύθηκε, με τους ανακριτές να τον αντιμετωπίζουν με δυσπιστία και έκπληξη. Όταν όμως ο καθομολογία κατά συρροή δολοφόνος πλέον ζήτησε χαρτί, στυλό και χάρτη, το κουβάρι άρχισε να ξετυλίγεται. Ακόμη όμως οι αστυνομικοί δεν πίστευαν τον αριθμό γυναικών που είχε σκοτώσει, καθώς τα πρώτα πτώματα εντοπίστηκαν στα σημεία που τους είχε υποδείξει ο δολοφόνος, οι ανακριτές κατάλαβαν ποιον είχαν μπροστά τους. Σε έρευνα στο υπνοδωμάτιό του στο πατρικό του βρέθηκαν αρκετά τεκμήρια που τον σύνδεαν με τις κοπέλες. Άδειες οδήγησης, χρυσαφικά, φάρμακα, γυναικεία εσώρουχα, τσάντες, πορτοφόγια, φωτογραφίες των γυναικών, make-up, γυναικεία αξεσουάρ και ρούχα. Τα πλήστα εκ των αντικειμένων συνδέθηκαν με θύματα από ανεξιχνία στους φόνους. Ακόμη, εντοπίστηκε μια μεγάλη συλλογή από βιβλία που αφορούσαν κατά συρροήν δολοφόνους, όπου τα χρησιμοποιούσε ως πηγή ενημέρωσης και έμπνευσης για το αντικείμενό του. Στον γκαράζ της οικίας εντοπίστηκε σχεδόν 1 λίτρο ανθρώπινου αίματος σε αμαξάκι, εργαλεία με ανθρώπινο αίμα και ένα πριόνι με ανθρώπινη σάρκα σφινωμένη στις λεπίδες του. Παράλληλα, ο Ρίφκιν έγραψε μία λίστα στους ανακριτές με όλα τα ονόματα, τις ημερομηνίες και τις τοποθεσίες των θυμάτων του, αναλύοντας τη δράση του που διήρκησε 4 ολόκληρα χρόνια, χωρίς να πιαστεί και χωρίς να αγερθεί οποιαδήποτε υποψία για το πρόσωπό του. 15 από τα 17 του θύματα ταυτοποιήθηκαν, ενώ σε 2 περιπτώσεις δεν θυμόταν τα ονόματά τους. Ο Ρίφκιν καταδικάστηκε για τους 9 από τους 17 φόνους που παραδέχθηκε, με το δικαστήριο να του επιβάλει ποινή φυλάκισης 203 χρόνων. Αυτή τη στιγμή εκτεί την ποινή του στην φυλακή Κλίντον στη Νέα Υόρκη. Ο Τζόελ Ρίφκιν θα μπορεί να κάνει αίτηση για αποφυλάκηση στις 26 Φεβρουαρίου 2197 σε ηλικία 238 χρόνων.